But I'll be on it always, always and ever. Γεια σας παιδιά, είμαι η Χλόη και από εδώ είναι η αδερφή μου Σεβαστή. Και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε τα γνωστά σε όλους Crumble cookies! Έχω τη συνταγή εδώ στο κινητό μου. Και εγώ θα σας δείξω αμέσως ποια είναι τα υλικά τα οποία θα χρειαστούμε. Για αρχή θα χρειαστούμε ένα μπολ. Και τώρα από υλικά θα χρειαστούμε ένα αυγό, Ένα βούτυρο. αλεύρι για όλες τις χρήσεις, Ζάχαρη. corn flour, Αλάτι. baking powder. Και εμείς διαλέξαμε και κακάο για να κάνουμε και σοκολατένια μπισκότα. Την συνταγή θα τη γράψουμε στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο υλικό που θα βάλουμε είναι 140 γραμμάρια ζάχαρη. Στη συνέχεια θα βάλουμε 115 γραμμάρια βούτυρο, αφού πρώτα το έχουμε λιώσει. Και αφού τώρα έχουμε βάλει το βούτυρο, ανακατεύουμε. Στη συνέχεια θα βάλουμε ένα αυγό. Ξαναανακατεύουμε. Έπειτα βάζουμε 220 γραμμάρια αλεύρι. Θα βάλουμε ένα κουτάλι της σούπας corn flour. Τώρα θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder. Λίγο αλάτι. Ανακατεύουμε πάλι. Τέλος με το ανακάτεμα, και αφού όλα τελικά έχουν γίνει ένα μείγμα, παίρνετε το χεράκι σας και αρχίζετε και πλάθετε μέχρι όλα να γίνουν ένα ωραίο ζυμάρι. Ίσως χρειαστεί να βάλετε παραπάνω αλεύρι για να μην κολλάει η ζύμη πάνω στα χέρια σας. Θα ανοίξουμε το φούρνο να ζεσταίνεται στους 175 βαθμούς και όσο περιμένουμε θα πλάσουμε το ζυμάρι μας σε μικρά μπαλάκια, τα οποία θα τα τοποθετούμε σε λαδόκολλα πάνω σε ένα ταψί. Έτοιμα τα μπισκότα μας. Και τώρα πάμε να τα βάλουμε στο φούρνο για 12 λεπτά. Για την επικάλυψη διαλέξαμε να λιώσουμε κουβερτούρα και να την τοποθετήσουμε στο πάνω μέρος του μπισκότου, ή θα βάλουμε πραλίνα φιστικιού που είναι τέλεια. Και από πάνω έχουμε και κομμένη κουβερτούρα για να την βάλουμε πάνω τα μπισκότα και αυτά τα χρωματιστά τρουφάκια. για μόλις βγάλαμε τα μπισκότα από το φούρνο, έχουν γίνει πάρα πολύ ωραία. Και τώρα περιμένουμε να λιώσει η κουβερτούρα για να τα στολίσουμε. Παιδιά, τελειώσαμε σχεδόν με τα μπισκότα. Σε κάποια βάλαμε σοκολάτα, σε κάποια βάλαμε λάβα φιστικιού. Στα άλλα θα δούμε τι θα βάλουμε. Από εμφάνιση σκίζουνε. Τώρα θα έρθει η Χλόη να βάλει τη χρωματιστή την τρούφα και θα σας δείξουμε το τελικό αποτέλεσμα σε λίγο. Σε αυτά με τη σοκολάτα θα βάλουμε κομματάκια σοκολάτας. Εγώ πιστεύω ότι θα βγουν πάρα πολύ ωραία. Άλλο ένα μπισκότο. Τελειώσαμε παιδιά με τα σοκολατένια. Πάμε στα μπισκότα με την πραλίνα φιστικιού και έχουμε διαλέξει να βάλουμε αυτά τα δύο. Τώρα τα δύο θα βάλω αυτά εδώ πέρα. Τελειώσαμε με αυτά τα δύο και τώρα πάμε να βάλουμε σε αυτά τα τρία αυτό εδώ πέρα. Τελειώσαμε και με αυτά τα μπισκότα και ήρθε το τέλος να βάλουμε αυτή τη χρυσόσκονη σε όλα τα μπισκότα. Θα βάλω χρυσόσκονη σε αυτά με τη σοκολάτα. Και εγώ θα βάλω χρυσόσκονη σε αυτά με τα χρωματιστά. Τώρα θα βάλουμε τα μπισκότα που στολίσαμε για λίγα λεπτάκια στην κατάψυξη και θα δοκιμάσω με την αδερφή μου τη Χλόη τα υπόλοιπα για να σας πούμε τη γεύση τους. Πάμε να τα δοκιμάσουμε μαζί και να σας πούμε τη γνώμη μας. Εντάξει παιδιά. Πάρτο. Παιδιά, είναι πολύ ωραίο. Δεν το περίμενα. Πολύ ωραίο. Ευχαριστούμε πολύ παιδιά που κάτσατε στην παρέα μας. Πατήστε subscribe και κουδουνάκι. Και like. Και like. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά. Σας αγαπάμε. Γεια σας. Γεια σας.